Επέλεξα τους μύθους του Αισώπου γιατί οι Έλληνες του εξωτερικού προσπαθούν με κάθε τρόπο να διατηρήσουν την ελληνικότητά τους και την ιστορία τους. Και αντιλαμβάνομαι το άγχος τους και την αγωνία τους να μάθουν στα παιδιά τους αυτά που έμαθαν και εκείνοι από τους δικούς τους γονείς. The project was finished, but I became exhausted. I didn't know how to promote it, and eventually I gave up. 13 years later, I live in the United States myself. Now I understand this need in a completely different way. So I brought the stories back. Keep Greek alive, one story at a time. Ο Λαγός και η Χελώνα. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα δάσος των Ιωαννίνων, ζούσε μια χελώνα.